The verb I prepare. Ετοιμάζω. Ετοιμάζω. I prepare. Ετοιμάζω. Ετοιμάζω. You prepare, singular. Ετοιμάζεις. Ετοιμάζεις. He, she, or it prepares. Ετοιμάζει. Ετοιμάζει. We prepare. Ετοιμάζουμε. Ετοιμάζουμε. You prepare, plural form. Ετοιμάζετε. Ετοιμάζετε. They prepare. Ετοιμάζουν. Ετοιμάζουν. Ετοιμάζω with personal pronouns. I prepare. Εγώ ετοιμάζω. Εγώ ετοιμάζω. You prepare, singular. Εσύ ετοιμάζεις. Εσύ ετοιμάζεις. He, she, or it prepares. Αυτός ετοιμάζει. Αυτός ετοιμάζει. Αυτή ετοιμάζει. Αυτή ετοιμάζει. Αυτό ετοιμάζει. Αυτό ετοιμάζει. We prepare. Εμείς ετοιμάζουμε. Εμείς ετοιμάζουμε. You prepare, plural form. Εσείς ετοιμάζετε. Εσείς ετοιμάζετε. They prepare. Αυτοί ετοιμάζουν. Αυτοί ετοιμάζουν. Αυτές ετοιμάζουν. Αυτές ετοιμάζουν. Αυτά ετοιμάζουν. Αυτά ετοιμάζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.